75 και τότε φτιάχνουν ένα νησάκι μέσα στο λιμάνι, το οποίο το νησάκι στηρίζεται σε 13.000 ξύλινους πασάλους. Και πάνω στο νησάκι φτιάξαν αυτό το υπέροχο κτίριο, το οποίο και αυτό ανακαινίζεται και επεκτείνεται. Ένα άλλο πολύ σημαντικό μουσείο, αυτό το μουσείο είναι το μουσείο το ναυτικό του Άμστερνταμ, το πιο ωραίο στην Ολλανδία, αλλά και αυτό ανακαινίζεται και μέσα εκεί κτίζονται πάρα πολύ ωραία πράγματα σχετικά με την, θα έλεγα, ένδοξη ναυτική ιστορία του Άμστερνταμ. Εδώ παλιά υπήρχαν πάρα πολλά ναυπηγεία, έτσι. Θα σας δείξω λοιπόν, και εδώ σε αυτή τη μεριά αλλά και πιο πίσω από το λιμάνι, θα σας δείξω λοιπόν ένα από τα παλιά ναυπηγεία, από το οποίο βέβαια εκτινόταν σε ολόκληρο το κανάλι εδώ που βλέπουμε δεξιά μου, και από το οποίο βέβαια έχουν μείνει μόνο αυτές οι δύο εδώ πέρα οι εγκαταστάσεις, και σήμερα βέβαια είναι μουσείο. Έτσι, και εδώ φέρνουν και κάποια πλοία τα οποία τα κάνουν αναπαλαίωση, γιατί τίποτα δεν